Βρισκόμαστε στο προσωρινό Δημαρχείο Κερίνιας, εδώ στη Λευκοσία. Και εδώ έχουμε τον Δημοτικό Σύμβουλο Σάββα Σχίζα που θα μας μιλήσει λίγο για το Δημαρχείο και θα μας κάνει ένα tour. Γεια σου, Σάββα. Καλώς ορίσατε. Σε ευχαριστούμε πολύ. Χαρά μας. Καλώς σας βρήκαμε. Εδώ είμαστε στο Δημαρχείο, στο προσωρινό Δημαρχείο Κερίνιας. Και τώρα ετοιμαζόμαστε για μια μικρή ξενάγηση. Το κτίριο είναι πολύ όμορφο πάντως να πούμε και αναρωτιέμαι από πότε στεγάζεται εδώ το Δημαρχείο. Το Δημαρχείο στεγάζεται εδώ αφού έχουμε χάσει την βάση μας στην Κερίνια. Αναγκαστικά στεγαστήκαμε στην προσφυγιά. Ναι. Ουσιαστικά από τη στιγμή που καταλήφθηκε η Κερίνια και καταλήθηκε εκεί το Δημαρχείο, φαντάζομαι καταστράφηκε και το κτίριο πλέον δεν γνωρίζω. Δεν καταστράφηκε το κτίριο. Το κτίριο υφίσταται. Μπορούμε να το επισκεφθούμε, να το δούμε απ' έξω, να το πει όχι να το επισκεφθούμε. Λοιπόν, αλλά το χρησιμοποιείται τη σήμερα ημέρα από το λεγόμενο Δημαρχείο Κερίνιας, το οποίο έχει οργανώσει το ρετζίμ, το καθεστώς στα κατεχόμενα. Ναι. Ωραία, εδώ φτάσαμε λοιπόν στο σαλόνι, στην χώρο υποδοχής, αν θέλεις, προθάλαμος. Και τι βλέπουμε εδώ? Βλέπουμε κάποια βιβλία τα οποία αναφέρονται στην ιστορία. Ναι, εδώ είναι μια αρκετά σπουδαία συλλογή από την κυρία Ρίνα Κατσελή, η οποία ήταν μία Κερινιώτισσα, την έχουμε χάσει προ λίγων χρόνων, η οποία ήταν μία σπουδαία συγγραφέας και προσπάθησε να διατηρήσει εγγράφως τα διάφορα της Κερίνιας, μνήμες, πρόσωπα, την ιστορία. Και τα βιβλία της είναι διαθέσιμα αν θέλει κάποιος να τα αγοράσει. Ναι. Όλα είναι προς πώληση από τον Λαογραφικό Όμιλο Κερίνιας. Λαογραφικός Όμιλος Κερίνιας. Βλέπω και την επιγραφή εκεί. Εδώ έχουμε κάποια προσπέκτους τα οποία αναφέρονται σε διάφορα πράγματα, φαντάζομαι εδώ σχετικά με την Κερίνια, τόσο όσον αφορά την εισβολή εδώ που βλέπουμε για παράδειγμα, όσο άλλα πράγματα, ιστορικά στοιχεία παλαιότερα, όπως ας πούμε αυτό εδώ που βλέπουμε. Ναι. Τι είναι? Εδώ είναι το ομοίωμα του καραβιού, το οποίο έχει ανεβρεθεί στα ανοιχτά της Κερίνιας από τον κύριο Ανδρέα Γκαριόλου. Είναι ένα πλοίο το οποίο είχε βυθιστεί στα ανοιχτά της Κερίνιας περί το 1600 π.Χ. Και έχουμε και ένα ομοίωμα εδώ πίσω μας επίσης. Ναι. Και ένα πίνακα. Ναι, και ένας πίνακας του φίλτα του Ανδρέα Κελέση. Και βρέθηκε λοιπόν πότε, ποιο έτος? Γύρω στο 1965 ανεβρέθη. Η ανέλκυση του έγινε γύρω στο 1967. Ό,τι είχε να απομείνει έχει φυλαχτεί στο κάστρο στην Κερίνια, όπου ακόμα είναι εκεί. Έγινε κάποια συντήρηση σε όσα ξύλα είχαν απομείνει. Και μετά κάποιοι γερινιώτες, Ίδρυμα Χρυσογάβα, έχει κατασκευάσει ένα ομοίωμα του, το οποίο μπορεί κάποιος να επισκεφθεί στη Μαρίνα, στη Λεμεσό. Τέλεια. Και εδώ αυτά τα αντικείμενα ήταν μέσα στο Όχι, πλοίο? αυτά είναι απλώς αρχαιότητες, αλλά δεν είναι από το πλοίο, όχι. Ουσιαστικά όλα τα αντικείμενα που διασώθηκαν βρίσκονται στο κάστρο στην Κερίνια, στα κατεχόμενα. Και διατηρούνται από κάποιον εκεί, υπάρχει κάποιος που τα συντηρεί? Ελπίζουμε ότι γίνεται κάποια συντήρηση τους, ελπίζουμε ότι τα προσέχουν, φυσικά τα εκμεταλλεύονται. Για λόγους τουρισμού? Για λόγους τουρισμού, ναι. Πηγαίνουν οι τουρίστες δηλαδή και τα επισκέπτονται. Ναι. Και εμείς να πάμε για να επισκεφθούμε το κάστρο της Κερίνιας ή οποιοδήποτε άλλο κάστρο στα κατεχόμενα ή αρχαιολογικούς χώρους, δυστυχώς πρέπει να πληρώσουμε κάποιον τίμημα. Ναι, κατάλαβα. Εδώ βλέπουμε και κάτι άλλο ενδιαφέρον όμως. Υπάρχει μια αφίσα τιμής ένεκεν στους πεσόντες και αγνοούμενους Κερινιώτες από το 1940 μέχρι το 1974. Μπορείς να μας πεις λίγο γι' αυτό? Εδώ έχουμε κάποιους οι οποίοι έχουν πολεμήσει στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αριστερά. Κερινιώτες, φυσικά. Έχουμε οι δικοινοτικές ταραχές του 1964-1965 ήταν μόλις είχε αρχίσει η τριβή μεταξύ Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων, οι οποίοι σκοτώθηκαν γύρω στο 1963-1964-1965 εκεί.
Μετά έχουμε τον Ευγένιο τον Σωτηρόπουλο, ο οποίος ήταν θύμα του πραξικοπήματος το οποίο είχε οργανώσει η Χούντα. Και μετά έχουμε τους πεσόντες και αγνοούμενους της τουρκικής εισβολής. Ένας εξ αυτών είναι και ο πατέρας μου, εδώ. Βλέπουμε λοιπόν το δεύτερο άτομο από τα αριστερά στην πρώτη σειρά, Σίμος Σχίζας, ο πατέρας μου, ναι. 1911 με 1981, ναι. Ο οποίος έχασε τη ζωή του πολεμώντας. Ο πατέρας μου ήταν στην Κερίνια, ήταν πολίτης, ασχολήθηκε με τον ανεφοδιασμό των στρατιωτών οι οποίοι πολεμούσαν στον Πενταδάχτυλο. Σε μια επιστροφή του από τον Πενταδάχτυλο ήταν η στιγμή που προχωρούσε το τάγκ μέσα στην Κερίνια και πολυβολήθηκε, πληγώθηκε πάρα πολύ σοβαρά, επέζησε, αλλά δυστυχώς λόγω των τραυμάτων του απεβίωσε το 1981. Κατάλαβα. Δείτε εδώ, είναι όλα μικρά στρατιωτάκια, τα οποία σχηματίζουν από μακριά, αν το δούμε φυσικά, την σημαία της Κύπρου. Πολύ ωραία. Ωραία, πάμε και πάνω, να ρίξουμε μια ματιά. Ναι, κοπιάστε πάνω. Εδώ είναι ο χώρος συνεδριάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου. Οι συνεδριάσεις μας γίνονται κάθε πρώτη τρίτη του μήνα. Το Δημοτικό Συμβουλίο αποτελείται από 8 Δημοτικούς Συμβούλους και τον Δήμαρχο και τη Δημοτική Γραμματέα. Στο πάνω μέρος μπορείτε να δείτε τους διάφορους δημάρχους οι οποίοι υπήρξαν στην Κερίνια. Ξεκινώντας από τον πρώτον, έχουμε εκεί τον κύριο Σακαλή, 1886-1887. Φυσικά δεν είναι όλοι οι δήμαρχοι, δεν υπήρξαν φωτογραφίες όλων των δημάρχων. Εδώ η τελευταία φωτογραφία είναι ο κύριος Γλάφκος Καριόλου. Είναι ο γιος του Ανδρέα Καριόλου, ο οποίος ήταν δίτης και ανακάλυψε τον ναυάγιο του πλοίου της Κερίνιας. Φαντάζομαι τα πιάτα εδώ είναι ομοιώματα. Ναι, είναι ομοιώματα. Στην Κερίνια υπήρξαν διάφοροι καλλιτέχνες που κατασκεύαζαν αυτά τα ομοιώματα και μερικά από αυτά είναι κατασκευασμένα από τους αγαπητούς κερινιώτες καλλιτέχνες μας. Εδώ έχουμε μια συλλογή από κάποιο σπουδαίο αγκιοπλάστη, τον Κώσταντον Ηλιάδη, που κατασκεύαζε αυτά τα υπέροχα πιάτα. Όλα... Ο ίδιος. Ναι. Πολύ όμορφα. Πολύ ωραία σχέδια. Είναι όλα κατασκευασμένα στο χέρι. Αν θέλετε να προχωρήσουμε εδώ σε αυτή τη βιτρίνα, έχουμε αρκετά πάλι κατασκευάσματα από κερινιώτισσες κυρίες, τα κεντήματα, τα κερινιώτικα. Το βλέπουμε δωρεά της κερινιώτισσας Κλέας Μαραγκού Στρογγυλού. Ναι, ναι, ναι. Της κερινιώτισσας Έλλης Σταύρου. Έχουμε λοιπόν και τα ονόματά τους. Ναι. Πολύ ωραία. Εδώ τι κάνετε, παρουσιάσεις? Λοιπόν, εδώ είναι μια μικρή αίθουσα όπου γίνονται διάφορες παρουσιάσεις, διαλέξεις ή ό,τι άλλο χρειαστεί. Μπροστά βλέπουμε την Κερίνια, να υποθέσουμε. Και εδώ ναι, είναι μια παλιά φωτογραφία της Κερίνιας. Προηγουμένως σας έλεγα για την περιοχή όπου ο πατέρας μου είχε αρκετή περιουσία. Είναι στην περιοχή του Snake Island, αυτόν τον νησάκι είναι εκεί. Είναι το Snake Island, το οποίο τώρα έχει μετατραπεί σε στρατιωτική βάση. Στα παράλια της, απέναντι από το νησάκι, ο πατέρας μου είχε αρκετά μεγάλη περιουσία. Και αυτή την έχασε εξαιτίας της εισβολής. Ναι, αυτή την έχασε εξαιτίας της εισβολής. Άρα αυτή η γη που βλέπουμε εδώ μπροστά μας τώρα ανήκει ουσιαστικά στις δυνάμεις κατοχής. Όλα τα βουνά, όλα, ό,τι βλέπετε εδώ είναι ιδιοκτησία της. Πόσο της εκατό της Κύπρου είναι υπό κατοχή? Γύρω στο 37-38% του νησιού, ναι. Εδώ σε αυτήν τη φωτογραφία βλέπουμε την σπουδαία εκκλησία του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Ήταν η κυρίως εκκλησία της Κερίνιας. Δυστυχώς είναι πάρα πολύ παραμελημένη και θέλει
πάρα πολύ συντήρηση. Είναι χτίσμα τέλη του 1800. Και αυτό εδώ που βλέπουμε μπροστά μας πλέον χρησιμοποιείται ως χώρος, είναι προσβάσιμο? Ναι, είναι ένας τουριστικός χώρος, τον οποίο εκμεταλλεύονται οι Τουρκοκύπροι τώρα. Ζουν άνθρωποι δηλαδή εδώ, υπάρχουν σπίτια, υπάρχουν μαγαζιά κτλ. Ναι, βέβαια. Εδώ βλέπουμε κάποιες ιστορικές φωτογραφίες. Ναι, είναι παλιές φωτογραφίες, τις οποίες έχουμε αντιγράψει και εκθέτουμε εδώ. Του 1878, του 1890. Εδώ σε αυτήν τη συγκεκριμένη είναι το αβαΐον του Πέλαπαΐς. Ήταν ένα παλιό αβαΐον, στο οποίο ήταν η εκκλησία η Ασπροφορούσα, η εκκλησία που χρησιμοποιούσαν το χωριό μέχρι το 1974. Πριν την εισβολή δηλαδή χρησιμοποιούνταν, αλλά τώρα πλέον Τώρα είναι τουριστικό ατραξιόν για τους τουρίστες. Εδώ σε αυτήν τη φωτογραφία βλέπουμε, είναι φωτογραφία του 1890 και βλέπουμε τον Αρχάγγελο ότι... Η Κερίνια, έτσι. Ναι, εδώ η Κερίνια, είναι μια φωτογραφία του 1890. Εδώ είναι φωτογραφίες από τις διάφορες σχολικές εορτές. Όπως βλέπετε εδώ είναι εορτασμός της 25ης Μαρτίου στο Γυμνάσιο Κερίνια στη δεκαετία του 1950. Σχολικοί εορτασμοί. Ναι. Και διάφορες άλλες φωτογραφίες μαθητών, χορευτών, καθηγητών. Βλέπουμε βρακάδες, δηλαδή παραδοσιακές στολές της Κύπρου, που μοιάζουν με την παραδοσιακή στολή της Κρήτης. Ναι. Χορεύουν οι βρακάδες. Χορεύουν οι βρακάδες. Κυπριακά. Άντρες της Κερίνιας χορεύουν τον Συρτό σε γάμο τη δεκαετία του 1950. Μια απορία που έχω εγώ είναι πώς γίνεται να εκλεγεί κάποιος στο Δήμο της Κερίνιας από τη στιγμή που είναι προσωρινός και βρίσκεται εδώ. Πώς γίνεται αυτή η διαδικασία? Ναι, οι Κερινιώτες είναι καταγραμμένοι ως άτομα τα οποία προέρχονται από την πόλη της Κερίνιας. Δημότες του Δήμου Κερίνιας. Δημότες του Δήμου Κερίνιας. Είναι οι ψηφοφόροι για το Δημοτικό Συμβούλιο και τον Δήμαρχο. Δυστυχώς όμως, μόνον οι εκπατρογονίας μπορούν και να διατηρήσουν τη ψήφων για να ψηφίσουν για την Κερίνια. Δηλαδή, εμέναν τελευταίως με ψήφισαν η κόρη μου και ο γιος μου για να γίνω Δημοτικός Σύμβουλος, αλλά τα παιδιά της αδερφής μου δεν μπορούσαν να με ψηφίσουν, διότι ο πατέρας τους δεν ήταν Κερινιώτης. Πάει μόνο με τον πατέρα δηλαδή. Τον πατέρα. Δυστυχώς. Και άρα αυτό έτσι πώς θα εξελιχθεί τώρα? Πώς θα εξελιχθεί, εγώ πιστεύω ότι θα υπάρξει συρρίκνωση των Κερινιωτών. Επίσης αρκετοί γονείς αμελούν το να εγγράψουν τα παιδιά τους ως Κερινιώτες δημότες και πιστεύω ότι σιγά σιγά ο πληθυσμός του Δήμου Κερίνιας συρρικνώνεται. Για πόσα άτομα μιλάμε αυτή τη στιγμή? Κοντά 2.500 άτομα. 2.500. Κατεβήκαμε πάλι στον κάτω όροφο και εδώ θα δούμε ένα βιβλίο. Ναι, είναι ένα βιβλίο με διάφορες υδατογραφίες από την Κερίνια, από διάφορους ζωγράφους, διάφορους καλλιτέχνες, ναι. Είναι... Εσύ γεννήθηκες στην Κερίνια, έτσι? Εγώ έζησα μέχρι το 16ο έτος της ηλικίας μου στην Κερίνια, ναι. Παρέμεινα στην Κερίνια ως εγκλωβισμένος μετά την εισβολή για 6 μήνες στο Dom Hotel. Dom Hotel, ναι. Το Dom Hotel ήταν ένας χώρος όπου κατέφυγαν αρκετοί Κερινιώτες για προστασία. Παρέμεινα μέχρι τις 6 του Δεκέμβρη. Τις 6 του Δεκέμβρη ανταλλάχτηκα, δηλαδή ήρθα στις ελεύθερες περιοχές εγώ και 10 Τουρκοκύπροι μετέβησα στις κατεχόμενες περιοχές. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ξανάγηση εδώ στο Δημαρχείο. Μπορεί κάποιος να επισκεφθεί το Δημαρχείο για να μάθει περισσότερα για την ιστορία? Οπωσδήποτε, οι πόρτες του Δημαρχείου είναι ανοιχτές σε όποιον επιθυμεί να ενημερωθεί και να διανέμει ό,τι διαφημιστικών υλικών υπάρχει στο Δημαρχείο. Αυτά εδώ δηλαδή? Ναι, αυτά εδώ. Δηλαδή μπορεί κάποιος να έρθει και να πάρει διαφημιστικά για να μάθει περισσότερα για την ιστορία? Ναι. Έναν ωραίο εγχειρίδιο το οποίο δείχνει την ιστορία της Κερίνιας είναι
αυτό το βιβλιαράκι, το οποίο είχε κατασκευάσει η μακαριστή κυρία Ρίνα Κατσελή. Αν θέλουν οι άνθρωποι να το προμηθευτούν διαδικτυακά, γιατί δεν μπορούν να έρθουν, μπορούμε να το μοιραστούμε εμείς μαζί τους. Σίγουρα. Τέλεια. Αν θέλετε, παιδιά, λοιπόν, ζητήστε το και θα σας το στείλουμε. Έγινε. Όσον αφορά την τοποθεσία σας, βρίσκεστε πολύ κοντά στο οδόφραγμα του ξενοδοχείου που ονομάζεται Λίδρα Palace. Λίδρα Palace. Λοιπόν, το Λίδρα Palace ήταν ένα από τα πιο σπουδαία ξενοδοχεία προπολεμικά. Ήταν ένας χώρος που σύχναζε υψηλή κοινωνία, αν θέλεις, της Λευκωσίας και όχι μόνο της Λευκωσίας. Δυστυχώς, μετά την εισβολή, δεν είναι πλέον ξενοδοχείο, είναι τα headquarters των Ηνωμένων Εθνών. Ναι. Και εδώ ακριβώς πίσω από το Δημαρχείο έχουμε ένα χώρο όπου μία φορά το μήνα μαζεύονται οι άνθρωποι, η νεολαία από τον Δήμο Κυρίνιας και κάνουν κάποιες εκδηλώσεις, ψήνουν σουβλάκια, απονομές βραβείων. Οι τελειόφοιτοι κάθε χρονιά βραβεύονται εδώ, οι αριστούχοι. Και όχι μόνο. Μου αρέσει πολύ η αφίσα που λέει πόσο απέχει η Κερίνια μάνα και λέει όσο αποφασίσουμε γέμα. Σε λένε σιούφτα. Έχουμε την πρωτομή του Νικόλα Σάβα Μπαρί, ετών 20, στρατιώτη, και το συγκεκριμένο μνημείο το έφτιαξε η ίδια η οικογένειά του. Ευχαριστούμε πολύ και ελπίζουμε να έρθουν περισσότεροι άνθρωποι εδώ στο Δημαρχείο για να μάθουν περισσότερα για την ιστορία της Κερίνιας. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ.